Κύριε Υπουργέ, καλημέρα σας. Κύριε Φλωρίδη, καλημέρα σας. Καλή σας μέρα, καλή σας μέρα. Ορίστε παρακαλώ. Την έσωσε ο γιατρός και η νοσηλεύθερια. Χάρη στην πρόβλεψη του νόμου. Του νόμου σας. Ωραία. Μάλιστα. Σωστά. Ας τα πάρουμε λίγο από την αρχή. Όσο θέλετε, όσο θέλετε. Πάρτε από την αρχή. Γιατί το θέμα είναι μεγάλο. Το θέμα είναι μεγάλο. Ναι. Ποιο είναι το θέμα? Ότι η κοινωνία απαιτεί από τους πολιτικούς στα ζητήματα αυτά συγκεκριμένο πλαίσιο προστασίας. Όχι αφηρημένο, όχι καλά λόγια, όχι λόγια συμπαράστασης. Αν αξίζει κάτι η πολιτική, οι στιγμές δηλαδή που αξίζει η πολιτική ήταν όταν αυτή επικοινωνεί με ένα γνήσιο τρόπο με τα αιτήματα της κοινωνίας και προσπαθεί να τα λύσει. Όταν λοιπόν το περασμένο καλοκαίρι σχεδιάζαμε αυτή την εκτεταμένη παρέμβαση στο ποινικό σύστημα της χώρας, μας απασχόλησε πάρα πολύ πώς σε αυτό το γενικευμένο αίσθημα ατιμορρησίας που υπάρχει στην ελληνική κοινωνία και πώς αυτή την απελπισία που υπάρχει στους Έλληνες πολίτες για αυτή την, ας πούμε, την λεγόμενη χαμηλή αλλά καθημερινή εγκληματικότητα που ρημάζει τις ζωές τους, πώς απέναντι στα καινούργια ζητήματα όπως αυτό το οποίο συζητάμε, που είναι η ενδοοικογενειακή βία, καινούριο όχι με την έννοια ας πούμε ότι είναι πρωτοφανές κοινωνικό γεγονός, αλλά επειδή σιγά σιγά αναδεικνύεται, πώς θα δώσουμε συγκεκριμένες απαντήσεις. Εκεί η φράση την οποία είχαμε πει τότε στο ραδιόφωνο του Sky στην εκπομπή σου, Άρη, ήταν ότι είναι η στιγμή μετά από αρκετά χρόνια που κοιτάξαμε προς την πλευρά των εγκληματιών και να προστατεύσουμε τα δικαιώματά τους σε ένα πλαίσιο κράτος δικαίου και όλα αυτά σωστά. Είναι η ώρα να κοιτάξουμε και προς την πλευρά των θυμάτων. Όχι λέγοντας καλά λόγια ή λόγια παρηγοριάς, αλλά δημιουργώντας ένα νομοθετικό πλαίσιο τέτοιο που μπορεί να παρέχει από τη μια μεριά προστασία στα θύματα και από την άλλη να διασφαλίζει με έναν τρόπο όσο γίνεται καλύτερο, ώστε ό,τι διαπράτεται εναντίον των θυμάτων να μπορεί να φανερώνεται. Δηλαδή να δημιουργείται ένα πλαίσιο το οποίο να αισθάνονται και τα θύματα ασφαλή και όλοι όσοι εμπλέκονται προς την υποστήριξη των θυμάτων να αισθάνονται και αυτοί ασφαλείς όταν πρόκειται να φέρουν στην επιφάνεια, δηλαδή να οδηγήσουν στη δικαιοσύνη τέτοια γεγονότα, τέτοιες εγκληματικές πράξεις. Αυτό μας απασχόλησε πάρα πολύ. Ήταν μια συζήτηση μεγάλη με τον Πρωθυπουργό και στη συνέχεια πήγαμε στο Υπουργικό Συμβούλιο και καταθέσαμε αυτή την μεγάλη αλλαγή στο ποινικό σύστημα που είναι ο νέος ποινικός κώδικας, ο νέος κώδικας ποινικής δικονομίας και ένα καινούριο πλαίσιο για τα ζητήματα ενδοοικογενειακής βίας. Λοιπόν, το τι αντιμετωπίσαμε στη Βουλή το περασμένο Φεβρουάριο όταν ήρθε προς ψήφιση αυτό το νομοσχέδιο με αυτά που σας περιέγραψα δεν λέγεται από το σύνολο των κομμάτων της αντιπολίτευσης. Εγώ ήμουνα ο ακροδεξιός, ο οποίος εισάγει μεσαιωνικές διατάξεις, οι οποίες διατάξεις πλήττουν τα βασικά δικαιώματα των κατηγορουμένων κτλ. Και εκεί χρειάστηκε μία πολύ συντονισμένη, και εδώ πρέπει να πω γιατί αυτό αξίζει να το πω, αντεπίθεση των βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας πάνω σε συγκεκριμένα ζητήματα σύμφωνα με τις κατευθύνσεις που είχαμε πάρει στο Υπουργικό Συμβούλιο από τον Πρωθυπουργό. Ότι δηλαδή εδώ έχουμε να κάνουμε με μία μάχη η οποία αφορά αυτή την μόνιμη αγωνία της ελληνικής κοινωνίας που στην ευχή θα πάμε αν συνεχίσουμε να πηγαίνουμε έτσι. Λοιπόν, για τις περιπτώσεις αυτές, ποια ήταν η έγνοια μας? Ήταν ότι αυτά τα περιστατικά, επειδή έχουν θύματα τα οποία είναι υπό το κράτος βίας και εκβιασμού από τους θύτες, δεν μπορούν να φανερωθούν. Και επίσης όταν έχουμε τους επιστήμονες, τους ανθρώπους που είναι σε συγκεκριμένες δουλειές, όπως οι γιατροί, όπως οι νοσηλευτές, όπως οι καθηγητές και οι δάσκαλοι στα σχολεία, όπως οι ψυχολόγοι στα διάφορα κέντρα, οι ψυχίατροι, οι κοινωνικοί λειτουργοί, όλοι αυτοί δηλαδή που έρχονται έχουν μπροστά τους ένα περιστατικό ενός ανθρώπου, μιας γυναίκας συνήθως ή ενός ανηλίκου, το οποίο φωνάζει από μόνο του ότι είναι περιστατικό σκληρής ενδοοικογενειακής βίας, πώς θα μπορέσουν να το φέρουν στην επιφάνεια, δηλαδή να το οδηγήσουν στις αρχές χωρίς να κινδυνεύουν οι ίδιοι? Γιατί αυτό που παρατηρούσαμε είναι ότι στις λίγες εκείνες περιπτώσεις που κάποιος γιατρός ή κάποιος δάσκαλος ή κάποιος καθηγητής ή κάποιος νοσηλευτής έφερνε στην επιφάνεια με αναφορά στις αρχές ένα τέτοιο περιστατικό, αυτός κινδύνευε να βρεθεί με χειροπέδες. Γιατί? Διότι αμέσως επειδή αυτοί είναι οργανωμένοι με τα συστήματα των κάποιων νομικών παραστατών, κάποιων
που είναι εξειδικευμένοι σε αυτά, αμέσως κατέθεταν μήνυση εναντίον τους. Για ψευδή καταμήνυση, για ψευδή βεβαίωση. Και αυτοί οι άνθρωποι μετά έπρεπε να τρέχουν στους εισαγγελείς ως απολογούμενοι στα δικαστήρια να πληρώνουν δικηγόρους. Μάλιστα. Αντιληπτών. Αντιληπτών, λοιπόν, τι ασπίδα προσφέρατε στον άνθρωπο που θα μαρτυρήσει αυτό που μαρτύρησε ο προηγούμενος, δηλαδή. Έτσι. Ακριβώς, γιατί εγώ δεν έχω καμία αμφιβολία, ναι, ότι σε ένα περιστατικό σαν αυτό των τελευταίων ημερών, εάν δεν είχαμε αυτό το πλέγμα προστασίας και υπήρχε αυτός ο γιατρός και η νοσηλεύτρια ή ποιος, που... Σε ιδιωτικό με ευθύριο, κύριε Υπουργέ, μισό λεπτό. Πρέπει να βάλουμε και αυτή τη διάσταση. Γιατρός και νοσηλευτική, κυρία νοσηλεύτρια, ιδιωτικού με ευθυρίου, για να τελειώνει και αυτή η φάμπρικα ότι μόνο στα κρατικά και τα λοιπά και ενώ στα ιδιωτικά γίνονται διάφορες χρηματισμοί και τέτοια πάντα. Έτσι μεγαλώσαμε με αυτές τις ιδεολειψίες. Ναι. Ακριβώς. Άρα λοιπόν, αυτός ο γιατρός, χωρίς το πλέγμα προστασίας που νομοθετήσαμε, εάν επέμενε σε μια ανάλογη περίπτωση, θα βρισκόταν με χειροπέδες. Μην έχετε καμία αμφιβολία. Δεν θέλετε απλώς τα υφίστατο μία αμφιβολία. Θα του βάζαν χειροπέδες. Γιατί όταν το θύμα, εκβιαζόμενο από το θήτη, δεν λέει την αλήθεια και λέει έπεσα από εδώ, έπεσα από εκεί, έφαγα, ξέρω εγώ, κάπου μπερδεύτηκα κτλ. Και ο γιατρός επιμένει, ο θήτης έχει όλα τα στοιχεία στα χέρια του με αυτή την ψευδή κατάθεση την οποία αυτός οργανώνει να κυνηγήσει στο τον τέλος, ναι, στο τέλος θα περνούσαν οι χειροπέδες στο γιατρό και στην νοσηλεύτρια, έτσι. Είναι βέβαιο, έχουν συμβεί αυτά. Ναι. Έχουν κυνηγηθεί άνθρωποι και δάσκαλοι. Δάσκαλοι έχουν χτυπηθεί, καθηγητές, ναι, οι οποίοι αναφέρουν τέτοια περιστατικά. Κατά συνέπεια λοιπόν, όλο αυτό το πλέγμα το οποίο κοιτάει προς τη πλευρά του θύματος και της προστασίας του και κυρίως προς την πλευρά όλων εκείνων που μπορούν να βοηθήσουν το θύμα για να αισθανθούν ασφαλείς, αυτό νομοθετήθηκε. Ναι. Όμως. Τώρα το όμως πρέπει να κάνω διάλειμμα, κύριε Υπουργέ. Ναι. Αυτό έχω πρόβλημα τώρα μπροστά μου. Έχω ένα βουνό ολόκληρο το 8 λεπτών. Και υπάρχει η ερώτηση ότι ο νόμος σας τον άφησε ελεύθερο. Και σε αυτό πρέπει να απαντήσετε αμέσως μετά. Ότι, ναι, ναι, και μάλιστα υπάρχει για τον κύριο Γεράσιμο Καλιάφα η βεβαιότητα ότι αφέθηκε και ατιμόρυτος ο θήτης. Έφυγε, πάει, τέλειο. Αυτό ήταν. Επειδή τον άφησαν ελεύθερο, ότι τελείωσε η διαδικασία χθες. Πρέπει να τα απαντήσετε όλα αυτά. Θα το κάνουμε αμέσως μετά. Κύριε Υπουργέ, καλημέρα σας. Κύριε Φλωρίδη, καλημέρα σας. Λοιπόν. Καλημέρα και πάλι. Καλημέρα και πάλι. Λοιπόν, ένα μικρό σχόλιο για αυτά, για τους εθνικοπατριώτες και κοινωνιστές της άκρας δεξιάς. Η μεγαλύτερη πολέμη στη Βουλή αυτών των νομοθετημάτων ήταν αυτή. Και είχαν ακριβώς την ίδια φρασιολογία με την αριστερά. Δεν ήταν δηλαδή ότι πολεμούσαν τους ποινικούς κώδικες από την πλευρά, ας πούμε, της άκρας δεξιάς. Τους πολεμούσαν με την ίδια ακριβώς επιχειρηματολογία και της αριστεράς. Α, τα πουλάκια μου, ότι έχουν τις ίδιες ευαισθησίες και είναι οι ακροδεξίες ψυχούλες. Α, παπά, πολύ ωραία. Όλοι αυτοί λοιπόν που παρουσιάζονται οι προστάτες της κοινωνίας και των θυμάτων και δεν συμμαζεύεται, τους κώδικες αυτούς που επιχειρούν να προστατεύσουν και να απαντήσουν στις αγωνίες της ελληνικής κοινωνίας, τους πολέμησαν στη Βουλή ανελέητα με την ίδια φρασιολογία της αριστεράς. Οι υποκριτές αυτοί που κάθε φορά εμφανίζονται και οι διάφοροι άλλοι να κάνουν κάτι σταυρούς και δεν συμμαζεύεται και κάποιοι άλλοι να μιλούν με κορώνες και παραμύθια. Λοιπόν, στην πράξη αποδείχθηκε ποιοι είναι αυτοί που θέλουν πραγματικά να δημιουργήσουν ένα πλέγμα προστασίας για την ελληνική κοινωνία και ποιοι το αντιμάχονται. Έτσι. Τώρα λοιπόν, όσον αφορά τη δικαστική εξουσία, οι νόμοι είναι αποτελέσματα μιας πρωτοβουλίας που συνήθως παίρνει κατά κανόνα η κυβέρνηση. Η Βουλή συζητά και η Βουλή νομοθετεί. Και υπάρχει μια άλλη εξουσία, και έτσι πρέπει να είναι, ανεξάρτητη, η δικαστική, η οποία καλείται στην εφαρμογή των νόμων. Και στην εφαρμογή των νόμων έχει την απόλυτη ανεξαρτησία να αποφασίσει και να κρίνει όπως αυτή νομίζει κάθε φορά που έχει μπροστά της ένα περιστατικό. Ο Γολγοθάς ο δικός μας είναι
κάθε φορά, γιατί αυτός είναι πράγματι ένας Γολγοθάς. Όταν έχεις τέτοια κοινωνικά φαινόμενα, σαν αυτό που προσπαθούμε που συζητάμε τώρα, είναι να βελτιώνουμε διαρκώς το πλαίσιο το νομοθετικό, έτσι ώστε και οι δικαστικές αστοχίες να περιορίζονται, αλλά και το δίκαιο να αποδίδεται με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Τις επόμενες λίγες μέρες, αν προλάβω αυτή τη βδομάδα, το αργότερο τις αρχές της άλλης εβδομάδας, επειδή παρακολουθούμε διαρκώς την εξέλιξη αυτό το φαινομένο, Νάρη, θα ανακοινώσουμε ένα καινούριο πλέγμα διατάξεων που θα ενισχύει το υφιστάμενο πλαίσιο. Ο αγώνας αυτός δεν σταματάει. Και δεν σταματάει όσο η ερώτηση έχει αυτή. Ερώτηση. Ο κύριος Αλέξης Κοντολέων μου γράφει. Διαβάζω δήλωση Κούγια, Αλέξη Κούγια, ο οποίος αναφέρει ότι καλώς δεν προφυλακίστηκε ο κατηγορούμενος, γιατί στην ουσία το αδίκημα δεν είναι κακούργημα αλλά πλημέλημα και κατά την εκδίκαση θα αποδειχθεί και άρα η ποινή του δεν θα περιέχει πραγματική φυλάκιση. Αν αυτό αληθεύει, τότε λυπάμαι, αλλά ο νέος ποινικός κώδικας είναι απλά για τα σκουπίδια όπως και ο παλιός. Με εκτίμηση Αλέξης Κοντολέων. Τι απαντούμε, κύριε Φλωρίδη? Ναι, απαντούμε ότι η δίωξη που ασκήθηκε στη συγκεκριμένη περίπτωση είναι για κακούργημα. Αυτή η δίωξη ασκήθηκε. Και ασκήθηκε με βάση τις γενικές διατάξεις του ποινικού δικαίου αλλά και τις ειδικές που αφορούν την ένδοση. Η δίωξη λοιπόν που είχε ο ανακριτής μπροστά του είναι δίωξη που αφορά κακούργημα. Δηλαδή της βαριάς σκοπούμενης σωματικής βλάβης. Αυτός είναι ο νομικός χαρακτηρισμός. Ναι. Κατά συνέπεια λοιπόν όλοι αυτοί τώρα που μπαίνουν, οι γνωστοί, έτσι όλοι αυτοί οι περιφερόμενοι τηλεοπτικοί, έτσι και προσπαθούν κάθε φορά να θολώσουν τα πράγματα, πρέπει να απαντήσουν. Η δίωξη που ασκήθηκε με βάση την υπάρχουσα νομοθεσία ήταν για κακούργημα ή για πλημέλημα? Λοιπόν, η δίωξη που ασκήθηκε είναι για κακούργημα. Αλλά βεβαίως είδα τώρα και μία δήλωση, ξέρω εγώ, νομίζω το συγκεκριμένο, δεν ξέρω να αποδίδεται σωστά, ότι ναι, μεν είναι κακοποιητής, αλλά είναι άντρας. Λοιπόν, είδα τη δήλωση του κυρίου αυτού. Δεν ξέρω αν είναι. Δηλαδή, το ανδρικό φίλο δικαιολογεί κατά τον κύριο Κούγια ότι σπρώχνουμε τη γυναίκα από τις σκαλές. Αυτό είδα ως τίτλο κάπου. Εγώ δεν θέλω να αντιδικώ με όλους αυτούς. Καταλαβαίνω και τις επαγγελματικές αγωνίες. Θέλω όμως να πω το εξής. Ναι. Οι εξουσίες είναι ανεξάρτητες. Μισό λεπτό. Έσφαλε χθες η δικαιοσύνη, δεν έσφαλε, κύριε Φλωρίδη? Λοιπόν, αν πω τώρα εγώ κάτι. Μάλιστα. Δεν είναι ότι θα επιτεθούν σε μένα. Ναι. Είναι ότι θα επιτεθούν στη χώρα όλοι αυτοί που είναι σήμερα σε αφωνία, αυτό που λες. Ναι. Γιατί θα πούν ότι παρεμβαίνει η κυβέρνηση στη δικαιοσύνη και θα σπεύσουν να καταγγείλουν τη χώρα για έλλειψη κράτους δικαίου, το κράτος δικαίου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως κάνουν διαρκώς, δηλαδή να πολεμάνε την Ελλάδα αξιοποιώντας τους ευρωπαϊκούς θεσμούς και να την υπονομεύουν και όχι να υποστηρίζουν την Ελλάδα εκεί για να κερδίσει ο ελληνικός λαός. Το αφήνω αυτό στην άκρη. Έρχομαι στην ευθεία απάντηση. Είπα πριν, οι εξουσίες είναι ανεξάρτητες, ανεξέλεγκτες δεν είναι. Και το Σύνταγμά μας ορίζει πώς η κάθε εξουσία ελέγχεται και από ποιον. Ναι. Για τους δικαστές λοιπόν, οι πράξεις τους κατά τη δικαιοδοτική τους λειτουργία και κατά την υπηρεσιακή τους επάρκεια ελέγχονται από το ανώτατο δικαστικό συμβούλιο. Θα διατυπώσω αλλιώς την ερώτηση. Ο νόμος αφήνει περιθώρια αν κάποιος επικαλεστεί λόγους ψυχικής υγείας ότι θα πάει στον γιατρό να θεραπευτεί, να του. Δηλαδή, ο νόμος έτσι όπως είναι γραμμένος θα επιτρέπει στον δικαστή, στον ανακριτή να πει ελεύθερος γιατί πάει για θεραπεία. Δείτε λίγο. Ο νόμος, επειδή πρέπει να περιλαμβάνει όλες τις περιπτώσεις, λέει ότι αν ο δικαστής βρίσκεται μπροστά σε μία περίπτωση ενός ανθρώπου που εκτός από την ποινική του μεταχείριση, προσέξτε, εκτός από την ποινική του μεταχείριση, το αν θα πάει μέσα ή έξω, χρειάζεται και ψυχολογική υποστήριξη, του παρέχεται. Για να συνοηθούμε, η ψυχολογική υποστήριξη... Δεν αναιρεί όμως το ένα το άλλο, δεν αναιρεί η θεραπεία, την φυλάκιση. Δεν αναιρεί το ένα το άλλο, όπως ακούω τώρα σε αυτή τη δημόσια συζήτηση, η οποία επιχειρεί να συσκοτήσει την ιστορία και να πει, έλα μωρέ και τι έγινε εδώ. Εδώ λοιπόν έγινε κάτι το οποίο η κοινωνία το αγκάλιασε και το είδε ότι είναι σημαντικό. Ποιο? Ότι τα θύματα προστατεύονται και κυρίως προστατεύονται όλοι εκείνοι που μπορούν να αναδείξουν τα εγκλήματα αυτά χωρίς να κινδυνεύουν οι ίδιοι. Αυτό είναι το πλέγμα. Και σας λέω τώρα ότι τις επόμενες λίγες μέρες θα έρθει συμπληρωματικό, ενισχυτικό πλαίσιο στο θέμα αυτό. Δεν θα σταματήσουμε. Δεν τοούμαστε. Δηλαδή δεν απογοητευόμαστε. Και τι θα περιλαμβάνει αυτό το επιπλέον νομικό πλέγμα?
Ορίστε. Τι θα περιλαμβάνει αυτό το επιπλέον, το επιπρόσθετο πλέγμα. Θα περιλαμβάνει κυρίως διατάξεις οι οποίες ορίζουν πιο καθαρά, πιο συγκεκριμένα, πιο καλά, πιο δημιουργικά το πλαίσιο της δικαστικής εξέλιξης μιας υπόθεσης. Έτσι, σε σχέση με... θα καθορίζει δηλαδή επί της ουσίας, θα είναι και ένας, αυτό που λέμε λίγο τώρα θα ακουστεί κάπως, ένας χάρτης οδικός για το τι μπορεί να κάνει ο δικαστής στη συνέχεια. Μα έτσι κι αλλιώς το πλαίσιο το δικονομικό, δηλαδή το πλαίσιο που οργανώνει το πώς εξελίσσεται μια υπόθεση ποινική, ας πούμε, είναι ένα πλαίσιο που ορίζει, που περιγράφει ενέργειες, βήματα, διαδικασίες, πράξεις, ελέγχους κτλ. Αυτό πρέπει να καταστεί πιο συγκεκριμένο. Μάλιστα. Πώς να σας πω, δηλαδή ναι. πιο προστατευτικό και για τον ίδιο το δικαστή, αλλά και κυρίως για όλους, και κυρίως για τα θύματα και για όλους όσους εμπλέκονται στις υποθέσεις αυτές. Ναι. Χρειαζόμαστε μια διαρκώς ενισχυτική προσπάθεια αυτού του πλέγματος απέναντι σε αυτό το φαινόμενο που τώρα αναδεικνύεται. Ναι. Για να μην υπάρχει η δικαιολογία, το είδα και το διάβασα έτσι και το ερμήνευσα και αλλιώς, εν πάση περιπτώσει. Ναι. Να είναι κάτι πιο συγκεκριμένο. Ναι. Πρέπει να τα οδηγήσουμε με μεγαλύτερη ασφάλεια. Και δεν το κάνουμε τώρα με την ευκαιρία αυτή τη υπόθεση, γιατί αυτά θα γίνονται σε μια μέρα. Είναι από τότε που ψηφίσαμε τις διατάξεις, το μυαλό μας είναι εκεί. Τι στην ευχή πρέπει να γίνει παραπάνω, πώς πρέπει να τα προσέχουμε, πώς πρέπει να τα προσεγγίζουμε, πώς πρέπει την κοινωνία, την πράξη να την προστατεύουμε. Από όλες αυτές, από όλα τα ενδεχόμενα κενά τα οποία εμφανίζονται πολλές φορές ή από κάποιους που καταφέρνουν και τρυπάνε κάποια σημεία ενός προστατευτικού πλέγματος. Ναι. Αυτή είναι η προσπάθεια της κυβέρνησης και γι' αυτό υπάρχει στην αρχή η πολιτική. Αν έχει μια χαρά, αν αξίζει κάτι, είναι όταν είσαι εκεί. Όταν συνομιλείς με την κοινωνία, όταν δεν αφουγκράζεσαι απλώς. Ζεις μαζί τους, ζεις την αγωνία τους και επειδή εσένα έχουν αναθέσει να αντιμετωπίσεις τα προβλήματα αυτά, να προσπαθείς να τα αποκρίνεις τουλάχιστον όσο γίνεται. Αυτό το αδίκημα δεν εμπίπτει στα αδικήματα του αυτοφόρου, κύριε Φλωρίδη. Μα γι' αυτό και κρατήθηκε. Από εκεί και πέρα, όταν πάει στον ανακριτή, ο ανακριτής αποφασίζει, όπως έγινε εμπροκειμένου. Μάλιστα. Ωραία. Λοιπόν, και κλείνουμε με το εξής. Ο Κώστας που παρακολουθεί και τον Αλέξη Κούγια λέει ότι ο Κούγιας είπε ότι η παραδοχή της πράξης του αποδεικνύει ότι είναι άντρας. Μάλιστα. Θα πρόσθετε και Λεβέντης. Λοιπόν, ωραία. Πολύ ωραία. Αφού τα λύσαμε και αυτά, αλλά η παραδοχή, πρέπει να πούμε στον κύριο Κούγια, η παραδοχή της πράξης οφείλεται στον γιατρό και στην κυρία νοσηλεύτρια του ιδιωτικού νοσοκομείου που γνώριζαν τον νόμο σας, κύριε Φλωρίδη, εγώ αυτό καταλαβαίνω, και, και είπαν ότι δεν μπορεί να φύγει η δαρμένη γυναίκα σε σημείο με τις βαριές κακώσεις να φύγει, γιατί αλλιώς θα φεύγει αν δεν υπήρχε αυτή η διάταξη του νόμου που εξηγούσατε προηγουμένως, ότι εάν δεν γινόταν αποδοχή της πράξεως θα την πήρε ο γιατρός και η κυρία νοσηλεύτρια. Εν πάση περιπτώσει έχει ένα ιδιαίτερο ενδιαφέρον ο νέος ορισμός του ανδρισμού εδώ πέρα, ναι. Όταν δηλαδή ο πρώτος ισχυρισμός ότι δεν έγινε και τίποτα, από τις σκάλες έπεσε. Αυτός ήταν ο πρώτος ισχυρισμός εκείνο το βράδυ στο νοσοκομείο, Σάββατο προς Κυριακή. Μάλιστα. Είναι το νέο στοιχείο που καθορίζει τον ανδρισμό τώρα κατά κάποιους. Λοιπόν, τέλος πάντων, ευχαριστούμε πολύ. Καλή δουλειά. Αποστολή άλλη. Ναι. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Υπουργέ. Καλημέρα σας. Γεια σας.